Στην Ατουέβο φτιάχνουμε χυμό αλόης, βιολογικά πιστοποιημένο, χειροποίητο, από φρέσκα φύλλα δικής μας καλλιέργειας. Πίνεται αλόη κυρίως για τις γαστρεντερικές παθήσεις, γαστροσοφαγική παλινδρόμηση, έλκη, εσκυλιότητα. Επίσης, η αλόη βοηθάει τον οργανισμό στην έκρηση ινσουλίνης για τους διαβητικούς. Πολλοί διατροφολόγοι συνιστούν την αλόη παράλληλα με την δίαιτα που γράφουν για καλύτερα αποτελέσματα. Μπορείτε να αγοράσετε το χυμό αλόης που παράγουμε σε δύο γεύσεις: αλόη, λεμόνι και μαστίχα ή αλόη, λεμόνι και μαραθόσφαιρους. Το λεμόνι είναι και στα δύο γιατί αποτελεί το συντηρητικό του προϊόντος. Μπορείτε να παραγγείλετε από το ηλεκτρονικό μας κατάστημα. Η συσκευασία περιέχει 2 μπουκάλια του μισού λίτρου. Ανοίγετε το πρώτο μπουκάλι, περιέχει περίπου 10 ημερήσιες δόσεις των 50 ml. Πίνετε το πρώτο μπουκάλι, ανοίγετε το δεύτερο και καταναλώνετε για άλλες 10 μέρες. Οπότε συνολικά έχετε 20 μέρες θεραπεία μαζί με μια εβδομάδα έως 10 μέρες που είναι το διάλειμμα που χρειάζεται ενδιάμεσα. Κοστίζει 29 ευρώ και τα μεταφορικά είναι δωρεάν. Δοκιμάστε το και πείτε μας τη γνώμη σας.